Με 4-2 επικράτησαν οι Αρκάδες στο φιλικό παιχνίδι με τον Πανετολικό στο Θεόδωρος Κολοκοτρώνης, δείχνοντας πως είναι πολύ πιο έτοιμοι εν ώψη της έναρξης του νέου πρωταθλήματος στη Super League 1. Φίλαθλοι, τηρείται ενός λεπτού σιγή στη μνήμη του αείμνηστου γενικού αρχηγού της ομάδας μας, Μπάμπη Σκορπίδα, στον πρώτο αγώνα του Αστέρα μετά την απώλειά του. Ο Αστέρας Τρίπολης κέρδισε με 4-2, σκοράροντας από το 9ο λεπτό με τον Τιλίκα να κάνει με προβολή το 1-0. Στο 21ο λεπτό οι Αγρινιώτες κατάφεραν να ισοφαρίσουν με τον Λιάβα να βρίσκει εξαιρετικά τον Καρέλη. Στο δεύτερο ημίχρονο η εικόνα του αγώνα ήταν εντελώς διαφορετική, με τους γηπεδούχους να κάνουν ό,τι θέλουν στον αγωνιστικό χώρο. 8-41 λεπτό μετά από τη σέντρα του Γκαρντάνσκι, ο Μπαράλες με κεφαλιά σημείωσε το 2-1, δίνοντας προβάδισμα στους Αρκάδες. Στο 53ο λεπτό ο Μπερτόβλιο είχε δοκάρει, ενώ ένα λεπτό αργότερα έγινε δημιουργός κάνοντας τη σέντρα και ο Καστάνιος με κεφαλιά έκανε το 3-1 για τον Αστέρα. Με τον Γκαρντάνσκι να βρίσκει τελικά τον δρόμο για τα δίχτυα, πετυχαίνοντας με τα κουνάκια στο 71ο λεπτό το 4-1. Ο Πανετολικός παρουσιάστηκε ανέτοιμος, κατορθώνοντας να μειώσει το σκορ σε 4-2, με τον Τασουλή να κάνει χέρι μέσα στην περιοχή και τον Κορνέλιους να ευστοχεί.